Σήμερα θα συζητήσουμε λίγο για το ευρωπαϊκό έργο EcoMark, το οποίο ανήκει στην Γενική Ευρωπαϊκή Πρωτοβουλία των Προγραμμάτων MED, δηλαδή της Μεσογείου. Το συγκεκριμένο έργο αφορά στο πράσινο marketing για την προώθηση οικοβιομηχανικών πάρκων. Το έργο αυτό είχε συνολική διάρκεια 28 μήνες, ξεκίνησε τον Σεπτέμβριο του 2010 και αποπερατώθηκε τον Δεκέμβριο του 2012. Συμμετείχαν σε αυτό 9 εταίροι από 5 χώρες της Μεσογείου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης ταυτόχρονα. Οι συντονιστές του έργου ήταν από την Ιταλία, από την περιφέρεια της Μπολόνια, και επίσης υπήρχαν εταίροι από τη Σλοβενία, τη Γαλλία, την Ισπανία και από την Ελλάδα. 2 εταιρείες συμμετείχαν, η Αναπτυξιακή Ανατολικής Θεσσαλονίκης και το Βιομηχανικό Πάρκο των Πατρών. Κύριος στόχος του έργου ήταν εφαρμογή των αρχών του πράσινου μάρκετινγκ σε βιομηχανικές και επιχειρηματικές περιοχές όπου είναι εγκατεστημένες μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Σε αυτές λοιπόν τις περιοχές το πράσινο μάρκετινγκ στοχεύει να ικανοποιήσει τις ανάγκες των πελατών, βελτιώνοντας την ποιότητα του περιβάλλοντος και εφαρμόζοντας μέτρα εξοικονόμησης ενέργειας και χρήσης ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Σε αυτή λοιπόν την εστίαση το έργο EcoMark στοχεύει στον σχεδιασμό καινοτόμων υπηρεσιών για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, διαχείριση των εγκαταστάσεων, περιβαλλοντική και ενεργειακή διαχείριση, λογιστικές υπηρεσίες και βιώσιμες μεταφορές. Σε αυτές τις βιομηχανικές περιοχές το έργο προώθησε την εκπόνηση πράσινων σχεδίων marketing, έτσι ώστε να υπάρχει ένα ποιοτικό περιβάλλον και η δημιουργία μιας μόνιμης διαδικασίας διαχείρισης του οικολογικού συστήματος. Στα πλαίσια του έργου δημιουργήθηκε μια βάση δεδομένων από καλές πρακτικές σε άλλες βιομηχανικές περιοχές με έμφαση στη ζώνη της Μεσογείου. Σε αυτές τις καλές πρακτικές λήφθηκαν υπόψη τεχνολογίες, εγκαταστάσεις, υπηρεσίες, έτσι ώστε να μειώνονται οι περιβαλλοντικές επιπτώσεις, και μέσα σε αυτή τη βάση δεδομένων περιλαμβάνονται ανταλλαγές πληροφοριών, ανάλυση επιλεγμένων βιομηχανικών περιοχών, χρήση φίλτρων που θα συγκεντρώνουν πληροφορίες σε ζητήματα και χαρακτηριστικά που να έχουν μια σχέση με αυτές τις βιομηχανικές περιοχές. Η σχεδίαση των καινοτόμων υπηρεσιών απευθύνεται, όπως είπαμε, σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις που εστιάζουν σε βιομηχανικές και επιχειρηματικές περιοχές και επικεντρώνεται στη μελέτη και εφαρμογή 2 τέτοιων καινοτόμων υπηρεσιών. Η πρώτη αφορά σε επενδύσεις ενεργειακής εξοικονόμησης με την μέθοδο της χρηματοδότησης από τρίτους, και η δεύτερη εφαρμογή εστιάζεται στη βιώσιμη διαχείριση μιας εφοδιαστικής αλυσίδας, ειδικά για βιομηχανικές και επιχειρηματικές περιοχές. Στα πλαίσια του έργου εκπονήθηκε και δημιουργήθηκε ένας οδηγός πράσινου marketing, τόσο στα ελληνικά όσο και στα αγγλικά, το οποίο έγινε με την σύμπραξη των εταίρων του έργου. Αυτός ο οδηγός απευθύνεται σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις που εστιάζουν την δράση τους σε αυτές τις βιομηχανικές και επιχειρηματικές περιοχές, και ο οδηγός έχει σαν στόχο να προωθήσει υπηρεσίες, παροχές, υποδομές των μικρομεσαίων επιχειρήσεων ως προς την οικολογική τους διάσταση, περιγράφοντας λοιπόν τα βήματα για την υλοποίηση ενός σχεδίου πράσινου marketing. Αυτός ο οδηγός διαδίδεται και μπορεί να δοθεί σε κάθε ενδιαφερόμενο. Εφαρμόστηκε εδώ στην Ελλάδα πιλωτικά σε μια βιομηχανική περιοχή η οποία εδρεύει κοντά στη Θεσσαλονίκη, σε αυτή του λιτοχώρου, για την οποία περιλαμβάνει ένα σχέδιο πράσινου marketing ειδικά προσαρμοσμένο για τη συγκεκριμένη περιοχή, εκπαίδευση των ατόμων που εργάζονται στην βιομηχανική περιοχή του λιτοχώρου και αποτελέσματα της πιλωτικής εφαρμογής. Ευχαριστούμε για την
πλαίσια του EcoMark έχουν αναπτυχθεί 3 υπηρεσίες και οι 3 απευθύνονται σε βιομηχανικές περιοχές. Η πρώτη έχει να κάνει με ενεργειακές επενδύσεις που χρηματοδοτούνται από τρίτα μέρη. Η δεύτερη έχει να κάνει με το σχεδιασμό και την ανάπτυξη διαμεσολαβητών για logistics και η τρίτη έχει να κάνει με τα σχέδια για πράσινο marketing. Αυτές είναι οι υπηρεσίες που δεν απευθύνονται σε μεμονωμένες επιχειρήσεις, αλλά σε οργανωμένες βιομηχανικές περιοχές. Για τη Δυτική Ελλάδα, τα αποτελέσματα αυτού του προγράμματος του EcoMark είναι ιδιαίτερα σημαντικά, γιατί η περιφέρεια αποτελεί κόμβο μεταφορών, το λιμάνι της Πάτρας είναι η πύλη για τη Δυτική Ευρώπη και αναζητά νέα αναπτυξιακή ταυτότητα με έναν από τους πυλώνες να είναι το πράσινο marketing. Για το επιστημονικό πάρκο της Πάτρας, που έχει ανάλογη και σχετική δραστηριότητα στους τομείς της πράσινης ενέργειας, αφού εταιρείες τους δραστηριοποιούνται στις κυψέλες καυσίμου και στην παραγωγή ενέργειας από υδρογόνο, το EcoMark από τη μια μεριά έρχεται σαν συμπληρωματική δραστηριότητα στις δραστηριότητες των εταιριών που είναι εγκατεστημένες σε αυτό και από την άλλη μεριά μπορεί να ανοίξει και νέους δρόμους τόσο για το επιστημονικό πάρκο όσο και για τις εταιρείες που είναι εγκατεστημένες. Το υλικό του προγράμματος που έχει παραχθεί είναι ιδιαίτερα πλούσιο, βρίσκεται στη διάθεση οποιοδήποτε ενδιαφερόμενου και εμείς θα συνεχίσουμε τις δραστηριότητες μας σε αυτούς τους 3 άξονες. Στη Δυτική Ελλάδα κάναμε προσπάθεια να πειραματιστούμε και με τις 3 υπηρεσίες, αλλά η οικονομική συγκυρία, η ευρύτερη συγκυρία, το περιβάλλον, το οικονομικό ήταν αρκετά δεσμενές για να προχωρήσουμε την ενεργειακή υπηρεσία, καθώς έχει σταματήσει ο δανεισμός από τις τράπεζες, έχει δυσκολέψει αρκετά τουλάχιστον. Οι εταίροι μας στη Θεσσαλονίκη ανέλαβαν την προώθηση του πράσινου marketing για τις βιομηχανικές περιοχές. Οι βιομηχανικές περιοχές της περιοχής μας δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουν τα χαρακτηριστικά, τα οικολογικά που θέλουμε για να δημιουργήσουν αυτή την οικολογική ταυτότητα που δίνει το πράσινο marketing. Και έτσι η προφανής επιλογή, λόγω και της παρουσίας του λιμανιού της Πάτρας, η προφανής λοιπόν επιλογή ήταν η υπηρεσία διαμεσολαβητή για τα logistics. Είναι μια ιδέα την οποία την έχουμε επεξεργαστεί και εμείς από μόνοι μας στο παρελθόν. Οι Ιταλοί φίλοι όμως ολοκλήρωσαν την ιδέα αυτή ενσωματώνοντας όλες τις διαχειριστικές, όλες τις διοικητικές διαδικασίες, όλο το paperwork που είναι αναγκαίο, δηλαδή την εκτύπωση των δικαιολογητικών, την αποστολή των δικαιολογητικών κλπ. Που χρειάζεται για τις υπηρεσίες διαμεταφοράς. Μόνο που αυτή η αρνητική συγκυρία στην Ελλάδα δεν μας επέτρεψε να υλοποιήσουμε το σενάριο το επιχειρηματικό όπως το έχουν σκεφτεί οι εταίροι μας στην Μπολόνια. Δηλαδή, μετά από αρκετές συζητήσεις με τους τοπικούς φορείς, δεν ήταν δυνατόν κάποιος από αυτούς, περιφέρεια, επιμελητήριο, αναπτυξιακή εταιρεία ή οτιδήποτε άλλο, να αναλάβει τη χρηματοδότηση, την υποστήριξη και την υλοποίηση της υπηρεσίας διαμεσολαβητή. Έτυχε και η συγκυρία με τον κάτι κράτη. Όλα αυτά, τέλος πάντων, ήταν εντελώς αρνητικές συγκυρίες που μας οδήγησαν στο να απευθυνθούμε στον ιδιωτικό τομέα. Κάτι που λειτουργήσε μέχρι στιγμής με μεγάλη επιτυχία. Το δώσαμε σε ένα επιχειρηματία ο οποίος στην ουσία διαχειρίζεται έναν όμιλο επιχειρήσεων, περιλαμβάνει αποθήκες, φορτηγά, μεταφορικές εταιρείες, λειτουργία ναυτιλιακού πράκτορα, δηλαδή αρκετούς κρίκους στην εφοδιαστική αλυσίδα, και ο οποίος ανέλαβε να λειτουργήσει το σύστημα αυτό, το cassettes το λεγόμενο, παράλληλα με τις δικές του διαδικασίες. Μια πρώτη αξιολόγηση έχει ήδη σταλεί στους Ιταλούς, όπως και κάποιες προτάσεις δικές μας για τροποποίηση, ούτως ώστε να προσαρμοστεί πιο πολύ στις ελληνικές ανάγκες. Ο πειραματισμός
συνεχίζεται και θα συνεχιστεί για αρκετούς μήνες ακόμα.